πήρα ένα δώρο μου λέει. Εντάξει. Τι λέω τι δώρο. Λέω κοίτα λέει κάθε φορά που γίνεται αυτό μεταξύ μας λέει πάντα νιώθω ότι κάτι μου λείπει. Παναγία. Της λέω τι σου λείπει ρε εσύ της λέω. Μου λέει δεν ξέρω πώς να σου το πω μου λέει και μπορεί να στραβώσεις, ξέρω δεν μπορείς να με μοιραστείς και τέτοια πράγματα. Τι είναι το σπιτιαστικό. Όχι. Τι μου πήρε. Μια φωτογραφία σου. Να βλέπω το κορμί σου. Αλλούλα. Σαν γυναίκα. Μην το πάρεις την απάξη. Κοίτα τι μου φέρε. Τι είναι αυτό ρε. Α, τι μαλακίες σας κάνει. Τι είναι αυτό ρε. Πιάστε το. Ε. Αχ, Παναγία μου, τι κάνει. Για χώστε λίγο που θέλατε εδώ. Άντε ρε. Καλό. Καλό. Πώς κάνει είναι. Τι πώς κάνει. Πούτσο. Τι πούτσο. Καλά ρε. Δεν έχω πέσει εγώ έχω πούτσο. Τι πούτσο. Ρε που θέλω λέει εσένα μπροστά ξέρω εγώ. Χράπα και αυτό από πίσω. Α, το πω στον κόρο αυτό. Ναι, μάλλον προφανώς. Διπλό γαμίσει η γυναίκα θέλει και διπλό. Μου λέει την ώρα αυτά που λες το ξέρω και θα μαράσει τα κάτι κανάλι. Πώς το λέει αυτό βάλτε και μπροστά. Και μου έχει φέρει αλλά φτάσει ένα τηλεκοντρόλ λέει με τι. Και πάνω του ξεφανίσεις φέρει μόνο ένα τέτοιο κομμαδεκτρό να στο φόνο στο όπες. Τι πατσικούς. Α, λες. Τη γαμάω και από εδώ. Αλλά πάντως μοιάζει πάλι στην ώρα της. Α, Παναγία μου, πού το βρήκες αυτό. Μου το έφερε. Και μου έφερε αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Ναι, τι νόημα έχει. Αυτό βάζει στο πουλί εδώ. Ναι, και κάνει γυμναστική. Βάζει τα χέρια πίσω, παρακολουθείς, κάνεις έτσι. Όλη την ώρα μετά. Η κοπέλα που δεν πρέπει να κάθεται μαζί σου. Μπράβο, είμαι γρομμάτος. Εκείνη στο πέρα. Ανώμαλη βούλη, καριέλα. Μία που χιάξει μαζί του έτσι, εδώ Ναι. Και μου φέρει και αυτό εδώ πέρα, μου λέει αυτό, μου λέει. Όταν δεν με παίρνεις, δεν το φοράς πάνω στο κεφάλι. Μεγάλη ανομαλία, ρε. Μεγάλη μαλακή. Το λέει. Και μπορεί να κυκλοφορεί στον δρόμο, λέει με αυτό εδώ έτσι. Και θα λες το όνομά μου. Στα δάβα ρε θα κυκλοφορείς, όχι στους αγώνες. Λα Παναγία, μην σε παντρεύτηκα. Δεν σε παντρεύτηκα. Δεν ξέρω τώρα τι ξέρω με έπαιρνε. Και τι λες. Πολύ ωραία που σε ξέρω. Τι ωραία που σε κάνει. Του βρήκε αυτό το παιδί. Ματζαφλάρι. Ματζαφλάρι. Και εγώ και ένα πρόσφυγες Είναι κάνει. μηχανισμό που κάνεις... Κολλάει κιόλας, ναι. Πω 462 εγκεκριμένα σημεία. Τόσο δεν αυτό. Το πάω εγώ. Τώρα μπορεί να φέρει... Έλα εδώ, μην φέρεις, έλα Αυτό είναι εδώ. δικό μου. Ανούλα, μπορεί να θες να κάνεις καμιά στάση τώρα. Γιατί μπορεί να μην θες να είσαι μόνο ξαπλωμένη. Να μην θες να είσαι μόνο ξαπλωμένη. Μπορεί να θες τα 4, ξέρω. Χράκ το καρφώνεις εκεί. Όπου θες άλλο. Είδες. Και εκεί γαμάει. Μαγαζί γαμάει. Στους τείχους, στον καφέ απάνω, παντού. Και εκεί μου το φέρει τώρα και του χάρτος τρέψηκα. Ναι. Τι να δεις μου λέει. Πώς να το πάρω. Εγώ το πήρα φιλικό. Εγώ το πήρα φιλικό. Εγώ το πήρα φιλικό τελικό. Όχι. Τι να πω, δεν ξέρω. Θέλω να μου εξηγήσεις εσύ σαν γυναίκα. Πώς το Πρόβλημα μάλλον είχε η κόμενα. Είχε πρόβλημα η δικιά σου. Βέβαια, αντιδρήσεις είναι η κοπέλα σου και είναι η κοπέλα που είναι η κοπέλα. Εγώ το παίρνω φιλικά, λέω. Το παίρνω σαν ένα τυπικό δώρο. Εγώ το πήρα λέω τελείως τυπικό δώρο. Ότι δηλαδή θα μπορούσα να το δώσω από τίποτε. Καταλάβεις. Αυτό το δώσω και να πάω. Καλά, αυτό λέει πολύ ωραία. Μ' αρέσει και είναι γουστός, το κάνει κέκι, θα βλέπω. Το βάζω πάνω στο μολύβι. Το βάλω. Άμα είχα γιατί ένα, το κατάει. Ναι, δεν είναι άσχημη η κατάσταση. Λοιπόν, έτσι είναι γαμάτο, Μη σου πω κάθε φορά μπαίνει ο πελάτης και να έτσι. Να βλέπω ρε παιδάκι μου αν το κατάσταση. Όχι. Οι πελάτες να βλέπουν, ο κόσμος. Κάνει την πλατεία, θα σου πω εδώ πέρα. Όχι. Θα το πούνε τα μία στην άλλη, θα θα κάνει βλακίες εκεί μέσα, κάνει έτσι και δεν κάνει. Τι λογικές μου Θα το κάνουμε το κοτσομπολίο σχόλιο εδώ πέρα στη παιδιά, εδώ άμα κολλήσει η μαλακία δεν ξεκολλάει με τίποτα. Κολλάει. Σε κάνουν δούκινο, θα σε πάνε, θα πούνε μέχρι το φούρνο πέρα θα φτάσουν, θα πούνε. Δεν θα πάω και στο φούρνο. Θα φτάσουν. Είναι από δώρο που το κάναμε. Εδώ άμα κάνεις κάτι σοντά, γίνεται γύρω-γύρω. Θα ποτίζει κιόλας. Θα πω τι δώρο μου το το δείχνεις στον κόσμο. Όχι. Μόνο στην κοπέλα σου και σε καμία κοπέλα. Εγώ το πήρα φιλικά. Λέω μήπως θες κάτι παραπάνω με μένα. Μια ωραία κοπέλα σε ευνή κομψή, πελάτη. Εσύ σε λίγα, έτσι πετάξει τον πούστε, εμείς την πούστε. Με το πέντε σε κυρίες μεγάλες και σε άντρες. Λοιπόν, σκέφτηκα στο πρώτο ραντεβού,
Ακούς. Θα τα εξηγήσω εδώ πέρα, είναι παράξενη όλη το. Την ώρα που θα παραγγείλουμε τον καφέ, Ναι. θα τους χάσουμε Τι το κάνουμε σπίτι. τσαγόρο, TikTok. Σε πίτσα μποή, Πακιστανό. Πακιστανό, πέντε. Από τα κούντις που φέρνει το πέρα στο φαγητό. Και το μηχάνημα πίσω. Αντί για φιλοδόρημα, θα του δώσω αυτό. Που μου το γυμνούλιο πίσω στο μηχανάκι και βγάζει το φαΐ στα παντελωμένη. Κοίτα του πω, όταν δεν έχεις τι να κάνεις. Πες του ότι όταν δεν έχεις να κάνεις πες, έλα το δω να στο δώσω να το γαμηθείς μόνος σου. Στηριχτής. Άρα αυτό κάνει. Αυτό κάνει, τι άλλο κάνει. Τι κάνει δηλαδή. Αυτό το δω. Κάτσε, Το όταν οποίο? υπάρχει ένας άντρας στη μέση, χρειάζεται και αυτό. Όχι βέβαια. Εμένα μου λέει δεν κρατιέμαι. Όταν είναι πούστης ο άντρας και ο διανομέας χτυπήσει, αν είσαι πούστης και δεν έχεις σιγανιά σιγανιστική η παλιά σου. Εμένα τώρα, ποια πρέπει να είναι η αντιμετώπιση μου απέναντι. Δεν σου άρεσε να φτιάξεις γαμάει. Θα έχεις αυτόν. Όταν του φτιάξει ένα γαμίθι, γιατί μου δεν μπορεί να βρει το ματάκι του έλεγχο. Θα πάει αυτόν, θα τον χώσει, θα πει το γαμάει ο ματάκι. Μου λέει και δηλαδή το μάθημα παραγγείλει ένα πράγμα σαν κυροπήγιο. Όπω έτσι, μα είσαι μόνος σου, μόναχος. Και η παρέα σου. Και εμένα μου είπε, προσήγησε, μου λέει έχω 2 τρύπες μου λέει. Και όποτε δώσει το μία και γιατί η άλλη. Έτσι μου είπε, χωρίς πλάκα τώρα. Τι αυτό που ξέρω εγώ. Εγώ που τα ακούω εδώ πέρα και τα βλέπω. Δώσ' μου και μια ρεμοίδα τετάκι. Μια ίχνη. Δεν μας έχει συζητήσει όμως το πρόβλημα μας. Λεμονίτα. Ναι. Ήδη. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Πρόβλημα λες. Λίγο παράξενο το βλέπω αυτό που λες. Κάτι είναι πελάτης. Ναι, μην το δείχνεις. Πελάτης, πάει το μαγαζί, το κλείσεις. Μπορεί να το πω λίγο ζούρι. Πάει πελατεία. Εγώ το γράφω. Καλά γουστάρουν τώρα. Σώπα μου να Καλά, ναι. Πολύ αγάπη. Αλλά κάτι γριές μεγάλες δεν γουστάρουν. Γριάς, Σοβαρές. Πώς θα πω. Παράξενες. Πουλασέ το και μιτσάρα. Πώς σου πούνε, ντρέπεσαι, ντροπή σου σου πούνε. Τι να το πω. Εγώ μια μέρα είχα πιανίσει ότι λέω, είπα σε ένα νεαρό που πέταγε και λέω, κάτσε να το σου πούσου μου σάντος. Δεν τρέπεσαι μωρή, δεν να χαθείς από εκεί, μου κάνει μια γριά στον δρόμο. Δεν ξέρω τι είπα, λέω, είναι να το σου πούσου μου σάντος. Και είπα, λέω, το καζάκο. Καλά, εσύ τι στο πες. Καλά, εντάξει, είναι και περιοχή μυστήρια. Εμείς θα το πετάγαμε εδώ πέρα γύρω. Είναι κατά περιοχή. Ξεκολλιάζουν όλοι, αλλά δεν γουστάρουν να ακούγεται. Όχι, τα ακούνε όμως, θα μην ακούγεται να γίνει κουβέντα. Ναι. Το Για κάνουν, τους άλλους όμως. Ναι. Λοιπόν, εγώ εξής που σκέφτηκα. Σε κάποια φάση την παιδάκι μου, Παράξενη, του ιδιότητα. λες ότι δεν έστω να μαγαμίσεις πάρει και αυτό. Δεν θέλω. Ακριβώς. Πόσο είναι. 3,60 κυρία να μας. Και αυτή πόσο έχει. Αυτή έχει 2 ευρώ. Άντε, κάτσε αυτή. Α, έχει και αυτά εδώ. Κάτσε εδώ. Αποσυντονίστηκα, δεν λέω. Θα πω χθες εγώ. Με το Εγώ προβληματιστικό υπολείες. Μήπως προσπαθούσε να σου πει ότι δεν κάνεις καλό σεξ. 6,90. Πρέπει να βελτιώσεις κάτι. Εγώ το πήρα και κάτω. Νούλα τι λες. Μήπως αυτό προσπαθούσε να του πει. Μάλιστα. Ότι είναι άσχετος, ξέρω εγώ, Λέω ρε, εσύ λέω δεν θες έτσι. Όχι, μου λέει απλά η άλλη φίρμα και είναι πάντα. Έτσι γιατί δεν φέρουμε κανένα φίλο μας. Τι λέω. Σοβαρά ρε, αυτό. Τι ώρα είναι τώρα. Τώρα η ώρα είναι 4 παρά 10. 4. Παραβρίγος. Παραπέτε. Εντάξει. Τι ώρα είναι. Τι έχει. Για να πάει ακριβώς θέλω. Γιατί. Δεν έχω πάντα χάρη μου Να. της επιληψίας. Που τα πήρα 10 το πρωί, δεν πήγε στα απόγευμα, αλλά εξάωρο. Σου είπε και ο Μαλάκας τώρα με την παπαρία εδώ πέρα. Και με φούντος, με κάμπος. Δώσε την οδό. Δώσ' το παιδί μου, δώσ' το μου. Πού σου κάνεις το πλήρως. Το πάω. Δεν ξέρω, δώσε το μου κάνω. Δεν το πήγες. Να σου πάρουμε ένα καλό, πιο μεγάλο θες. Να σου πάρω εγώ τώρα. Να σου πάρουμε με το πάρε. Δεν θα μου ζηλεύω ψυχολογικά. Ανούλα. Ψυχολογικά. Ουρά. Ανούλα. Αρούλα. Θες πιο μακρύ να σου πάρω. Πρόβα θέλεις. Πιο χοντρό, πώς το θες. Να σου πάρουμε εμείς. Τόσο και κοντό. Να έχει γρομπαλάκια πάνω έτσι να πιάνει τα πάντα. Α, εσύ καλά, τίποτα, τι θέλεις, Σ' αρέσει έτσι. Δώρο από μάτσα. Θα γράφει και τα ονόματά μας. Θα γράφει και τα ονόματά μας. Θα γράφει τα ονόματά μας. Θα βάλουμε μέσα φωτογραφίες μας. Από μέσα. Και θα γράφει κάθε φορά που το χώνεις, θα φωνάζεις. Ένα αφιέρωμα. Κάντε μια αφιέρωση και πάνω. Από μένα με αγάπη στην Άννα. Γαβλομούνα. Καλομούνα. Γαβλομούνα. Σε φιλό. Όχι να πληρώνεις. Δώρο από εμάς τώρα. Δώρο. Φτιάχνει. Τρελάδι. Και κάθε φορά δεν μπορεί να το παίξει. Πρόβλημα.